Τι σημαίνει πατέρας? Πατέρας σημαίνει να αναγκάζεσαι να μένεις σε μια πόλη μακριά από όλους τους συγγενείς σου και τους περισσότερους φίλους σου, για να μπορείς να βλέπεις περισσότερο το παιδί σου. Πατέρας σημαίνει να ξοδεύεις δεκάδες χιλιάδες ευρώ στα δικαστήρια για να μπορείς να βλέπεις το παιδί σου περισσότερο. Πατέρας σημαίνει να μην έχεις καθόλου οικονομικές διεκδικήσεις από το διαζύγιο, φτάνει να μπορείς να βλέπεις το παιδί σου λίγο περισσότερο. Πατέρας σημαίνει να καταπίνεις όσο μπορείς όσα κάνει η άλλη πλευρά και να προσπαθείς όσο μπορείς να διατηρείς μια πολιτισμένη σχέση με την πρώην σύζυγο για καλό του παιδιού σου. Πατέρας σημαίνει να αναγκάζεσαι να πουλήσεις το αμάξι σου για να πληρώσεις τη διατροφή και να μην σε βάλουν φυλακή. Πατέρας σημαίνει να κάνεις ώρες ολόκληρες με το αυτοκίνητο απλά και μόνο για να περάσεις έναν 3ωρο με το παιδί σου. Πατέρας σημαίνει να είσαι απογονιός επισκέπτης των 9 ώρων την εβδομάδα σε ένα παιδί που μέχρι πρότινος μπορεί να ήσουν ισότιμος γονιός και φροντιστής του μέχρι την εκδίκαση της υπόθεσης. Πατέρας σημαίνει οι γονείς σου να μην μπορούν να δουν το εγγόνι τους. Πατέρας σημαίνει να φτάνεις στο σημείο να ζητιανεύεις για να περάσεις έστω και ένα λεπτό περισσότερο με το παιδί σου. Πατέρας σημαίνει να σου εμπιστεύεται η κοινωνία τα παιδιά της, αν είσαι δάσκαλος, τους αρρώστους της, αν είσαι γιατρός, την προστασία της, αν είσαι πυροσβέστης ή αστυνομικός ή στρατιωτικός, αλλά να μην σου εμπιστεύεται το ίδιο σου το παιδί. Πατέρας σημαίνει να μην μπορείς να διοργανώσεις μια φορά τα γενέθλια του παιδιού σου και να καλέσεις τους φίλους του. Πατέρας σημαίνει να μην μπορείς να καλέσεις φίλους του παιδιού σου στο σπίτι σας, επειδή πόσα να προλάβεις να κάνεις σε μια επίσκεψη. Πατέρας σημαίνει να μην μπορείς να πας με το παιδί σου σε ένα αγώνα, σε μια εκδρομή, σε μια θεατρική παράσταση, επειδή πόσα να κάνεις σε μια επίσκεψη. Πατέρας σημαίνει ότι μπορεί να είσαι η κύρια ανδρική φιγούρα στη ζωή των παιδιών κάποιου άλλου μπαμπά, αλλά όχι των δικών σου παιδιών. Πατέρας σημαίνει να είσαι πάντα ο πρώτος που θα κατηγορηθεί για βία, κακοποίηση, εγκατάλειψη και να θεωρείσαι ένοχος μέχρι αποδείξεως του αντιθέτου επειδή γεννήθηκες άντρας. Πατέρας σημαίνει να είσαι καθυλωμένος σε ένα πυρικό καροτσάκι και να σε βάζουν φυλακή, επειδή το επίδομα που παίρνεις από το γραφείο ευημερίας δεν αρκεί για να πληρώσεις τη διατροφή. Πατέρας σημαίνει να βλέπεις το παιδί σου μόνο σε φωτογραφία. Πατέρας σημαίνει να περνάς περισσότερο χρόνο κοιτάζοντας φωτογραφίες του παιδιού σου παρά με το ίδιο το παιδί σου. Πατέρας σημαίνει να αναγκάζεσαι να κάνεις δεύτερη ή και τρίτη δουλειά για να μπορείς να τα βγάλεις πέρα με τη διατροφή και τα δικηγορικά έξοδα. Πατέρας σημαίνει να μην βλέπεις αρκετά το παιδί σου, αλλά να μην ζητιανεύεις χρόνο. Επίσης σημαίνει να μην βλέπεις αρκετά το παιδί σου, αλλά να μην λυπάσαι και να μην κλαις. Να σε βρίζουν, να σε κατηγορούν και να μένεις απαθής και να μην θυμώνεις, επειδή αν τα κάνεις θα κατηγορηθείς ως ψυχικά διαταραγμένος και βίαιος. Πατέρας σημαίνει να αντιμετωπίζεσαι από το νομικό μας σύστημα και την κοινωνία ως δεύτερης κατηγορίας γονιός και ως ταμιακή μηχανή. Πατέρας σημαίνει τα παιδιά σου από το δεύτερο σου γάμο να μην μπορούν να έχουν επαρκή σχέση με τα παιδιά σου από τον πρώτο σου γάμο, τα αδέρφια τους, επειδή δεν τα βλέπουν αρκετά. Πατέρας σημαίνει να θεωρείται πως ο ρόλος σου είναι εκτός σπιτιού, μακριά από τα παιδιά σου και να αντιμετωπίζεσαι μονάχα ως ο προμηθευτής. Αυτό σημαίνει πατέρας? Όχι. Κοινωνία, ξύπνα. Πρέπει να πάρεις τα μέτρα σου. Κοινωνία, ξύπνα. Πρέπει να δώσεις στους μπαμπάδες τη θέση που τους αξίζει. Οι μπαμπάδες πρέπει να είναι ισότιμοι με τις μαμάδες όσον αφορά το γονικό τους ρόλο. Αυτό θα βοηθήσει στη γενικότερη ισότητα των δύο φύλων σε όλους τους τομείς. Αυτό θα δώσει τα αναγκαία εφόδια στα παιδιά του σήμερα που είναι οι γονείς του αύριο.
Μην αδιαφορείς, μη σιωπάς. Αν βλέπεις κάτι λάθος να συμβαίνει και δεν κάνεις κάτι για να το διορθώσεις, είσαι συνένοχος ή συνένοχη γι' αυτό. Βοήθησέ μας να δώσουμε στην πατρότητα τη θέση που της αξίζει.